Σε εξαιρετικό κλίμα πραγματοποιήθηκε η συνάντηση του Έλληνα Υπουργού Οικονομικών Ευκλήδη Τσακαλώτου με τη Γενική Διευθύντρια του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου Κριστίν Λαγκάρντ εδώ στην έδρα του Ταμείου στην Ουάσιγκτον. Στη συνάντηση έγινε μια πρώτη επίσημη ενημέρωση από τον Έλληνα Υπουργό για την πρόθεση της ελληνικής κυβέρνησης να προχωρήσει στην πρόωρη αποπληρωμή μέρους των δανείων που έχει παράσχει το ΔΝΤ στην Ελλάδα. Αυτή η διαδικασία ήταν απαραίτητη, διότι η πρόωρη αποπληρωμή του Ταμείου θα απαιτήσει τρία σημαντικά βήματα. Το πρώτο είναι να γίνει μια ενημέρωση από την ελληνική κυβέρνηση προς όλους τους πιστωτές της ότι θέλει να αποπληρώσει το Ταμείο. Το δεύτερο είναι να παρασχεθούν από τα κοινοβούλια της Ευρωζώνης οι σχετικές εγκρίσεις και να δοθεί μια εξαίρεση, όπως λέγεται, προκειμένου να περάσει το σήμα ότι οι Ευρωπαίοι εγκρίνουν την πρόωρη αποπληρωμή των δανείων του Ταμείου, χωρίς να απαιτήσουν να αποπληρωθούν την ίδια στιγμή και τα δάνεια τα οποία έχουν παράσχει οι ευρωπαϊκοί μηχανισμοί στην Ελλάδα. Το τρίτο βήμα είναι να εγκριθεί από το Διοικητικό Συμβούλιο του Ευρωπαϊκού Μηχανισμού Σταθερότητας, του γνωστού ESM, η πρόωρη αποπληρωμή των δανείων του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Όταν γίνουν και τα τρία αυτά βήματα, τότε η Ελλάδα θα μπορέσει να καταβάλει ένα ποσό 3,8 δισεκατομμύρια ευρώ προς το Ταμείο, προκειμένου να αποπληρώσει περισσότερο από το 1 τρίτο του δανεισμού που αυτή τη στιγμή έχει απέναντι στο Ταμείο. Αυτό που πρέπει να τονιστεί και είναι εξαιρετικά σημαντικό είναι ότι όλη η διαδικασία αυτή θα απαιτήσει ένα δεδομένο χρονικό διάστημα. Είναι πολύ πιθανό να πάμε και πέραν του Μαΐου προκειμένου να γίνουν όλες οι διαδικασίες και να αποπληρωθεί το Ταμείο.